καλώς ήρθατε στο Τηλεκοντρόλ και σε ένα ακόμη spoiler για τη σειρά «Ο Παράδεισος των Κυριών». Όπως θα παρακολουθήσουμε στο νέο κύκλο της σειράς, η Όλγα έχει μείνει επεξήλου κρεμάμενη καθώς έχει χάσει όλη την περιουσία της και ο Αποστόλης είναι νεκρός. Το μεγάλο της όμως πρόβλημα είναι ο Πάρης, ο οποίος έχει ήδη παντρευτεί με τη Γεωργία και θα πρέπει να βρει έναν τρόπο ώστε να μπορέσει να συνεχίσει να εργάζεται και να προχωρήσει τα επαγγελματικά της σχέδια. Με λίγα λόγια, η Όλγα εξαρτάται οικονομικά από την αδερφή της και προσπαθεί με κάθε τρόπο να την πείσει να μπει εγγύητρια, ώστε να μπορέσει ο Πάρης να πάρει δάνειο για να ξανασταθεί στα πόδια του. Στο μεταξύ, η Δωροθέα έχει μάθει για τη σχέση της αδερφής της με τον αστυνόμο Γιαμαλή, την οποία και φυσικά δεν εγκρίνει, καθώς θεωρεί τον αστυνόμο κατώτερης τάξης από τις δικής τους και όπως θα δούμε θα κάνει τα δύνατα δυνατά να τους καταστρέψει τη σχέση. Η παντοκρατορία της Δωροθέας είναι γεγονός, μέχρι πότε όμως. Να σας θυμίσουμε εδώ ότι η Αποστόλη ζει, δεν έχει καεί και κρύβεται από όλους και όλα. Τι θα γίνει όμως όταν επιστρέψει και βγάλει στη φόρα τα άπλυτα της αδερφής της γυναίκας του?